Μένουμε στο θέμα και συνδεόμαστε με τον Στρασβούργο και το Φίβο Κλαβιανό για το σχόλιο του. Φίβο, καλησπέρα. Καλησπέρα. Λοιπόν, προφανώς κανείς δεν έπεσε από τα σύννεφα που κράτησαν μόνο 2 ώρες οι διερευνητικές επαφές, ειδικά όταν η είδηση της ημέρας στα ελληνοτουρκικά είναι ότι η Τουρκία έθεσε για μία ακόμη φορά θέμα κυριαρχίας νησιών του Αιγαίου, αξιώνοντας την αποστρατικοποίησή τους, έτσι. Παρ' όλα αυτά πρέπει να αποτιμήσουμε αν υπήρξε πρόοδος. Αυτά τα πράγματα θα φανούν σιγά σιγά και να δούμε αν θα υπάρξει επόμενος γύρος. Νομίζω ότι δεν έχει νόημα να κουβεντιάζουμε για τις κάνοντας διαπιστώσεις για τις τουρκικές σχέσεις, για το πόσο επιθετική είναι και προκλητική η Τουρκία και το έχει κάνει ως τώρα, όπως ανέφερε ο κ. Ζένδιας, ούτε να επαναλαμβάνουμε τις ελληνικές θέσεις ότι είναι μία η διαφορά που έχουμε και όχι πολλές όπως ισχύει η Τουρκία. Θέμα είναι τι κάνουμε για να επιλύονται σιγά σιγά τα προβλήματα, τέλος πάντων να μην επιτρέπεται στην Τουρκία να τα θέτει. Το θέμα των εξοπλισμών ήταν κάτι που είχε μείνει πίσω η Ελλάδα. Σίγουρα δεν έπρεπε να γίνουν όλα αυτά, βέβαια υπάρχει ένα τεχνικό κομμάτι αυτό, δεν χρειάζεται να το αναφέρουμε τώρα. Ήταν κάτι που έπρεπε να οχυρωθεί η χώρα. Αλλά αυτό δεν αρκεί. Δεν μπορούμε να απαντάμε στην Τουρκία μόνο με τους εξοπλισμούς. Γιατί ξέρουμε ότι είναι μια μεγαλύτερη χώρα, η οποία έχει μεγαλύτερη οικονομία. Ναι, δεν τελειώνει ποτέ αυτό. Ναι, και μεγαλύτερη δυνατότητα για πολιτικούς λόγους να σπαταλά λεφτά για εξοπλιστικά προγράμματα. Πρέπει να έχουμε μια στρατηγική εξομάλυνσης των σχέσεων στο βαθμό που γίνεται και επίλυσης. Αυτή την πολιτική δυστυχώς δεν την έχει η Νέα Δημοκρατία και φάνηκε εκ των πραγμάτων πια ότι αυτό το ελαφρύ καλοκαιράκι με ούριο άνεμο ήταν μόνο για το καλοκαιράκι. Σιγά Μάλιστα. σιγά η Τουρκία επανέρχεται στα ίδια και στα ίδια, μόνο ότι συνεχίζει ακόμα να έχει ανάγκη την ηρεμία και τους δυτικούς για την οικονομία της. Παρ' όλα αυτά δεν το έχει τόσο πολύ ανάγκη, γι' αυτό λόγο αρχίσει τις προκλητικές κινήσεις από τώρα πολύ περισσότερο από όταν ίσως και το καλοκαίρι. Λοιπόν, ο χειμώνας λοιπόν προμηνύεται βαρύς, όχι μόνο οικονομικά, αλλά και σε ό,τι αφορά στα ελληνοτουρκικά. Φίβο Κλαβιανέ, να σε ευχαριστήσω πολύ. Καλό σου βράδυ. Καλή συνέχεια. Και τώρα γυρίζοντας, κυρίες και κύριοι, σελίδα.